Παιδιά, και πάλι επιστρέφουμε από πάρα πολύ καιρό για να ξαναπαίξουμε Minecraft Pocket Edition και θα πάμε συγκεκριμένα να κάνουμε ένα καινούριο survival κόσμο. Λοιπόν, πάμε. Create new world, survival. Τώρα δεν το ονομάζω, εντάξει, δεν έχουμε κάποιους να βάλουμε. Πω! Συγγνώμη παιδιά, λάθος μου. Τέλος πάντων, πάμε. Το κάνουμε και quickly. Ωραία. Τέλεια τα νομό. Βρήκαμε και σπηλιά, τι τέλεια. Θα μπορούμε να μαζέψουμε λίγο ξύλο. Είναι το βασικό που κάνουμε. Δεν το έχω βάλει ακόμα με τέρατα. Έλα. Μου σπάτα νεύρα, κάνει πολύ ώρα να κόψεις ένα ξύλο, δεν ξέρω γιατί κάνει. Βασικά έχω συνηθίσει πως συνέχεια να έχω τσεκούρι. Τουλάχιστον πρέπει να μαζέψουμε από 15 και πάνω. Θα μαζέψουμε και αυτό το δέντρο, όσα έχει. Ωραία, ας πάρουμε 20. Ωραία. Αυτή η σπηλιά έχει και λίγα iron από ό,τι βλέπω εδώ. Και coal, ωραία. Καλή σπηλιά φαίνεται για mine. Μήπως πρέπει να σπάσουμε αυτό για να ανέβουμε. Όχι, δεν βλέπω φως. Χαμότο. Λίγα δεν είναι βαθιά η σπηλιά. Εκτός αν έχει λάβα που εγώ για φως μέρος το βλέπω. Ναι. Όχι. Πάω χωρί. Λοιπόν, πάμε να ζήσουμε στη ζούγκλα. Πω, ωραία θα είναι εδώ. Οπότε πρώτη μέρα πρέπει να αρχίσουμε να στείνουμε το σπίτι μας. Να το χτίζουμε δηλαδή, όχι να το στείνουμε. Το στήσουμε, να το χτίσουμε. Ωραία, ένα στάκ. Αλλά σαφώς δεν φτάνει ποτέ το ένα στάκ για το σπίτι μου. Εκτός και αν έχω μια ιδέα. Να βρούμε ένα μεγάλο δέντρο κάπως. Εκείνο εκεί πάνω είναι ωραίο. Τώρα μέχρι να ανέβουμε έχουμε. Ωραία. Είναι πιο εύκολο να ανέβεις. Δεν είναι πολύ δύσκολο.
Αυτό είναι το σπίτι που σας είπα. Το δέντρο. Θέλω ένα μεγάλο δέντρο, ρε παιδί μου. Αυτό νομίζω είναι καλό. Τι λέτε? Ωραία, αφήνω αυτό εδώ το δέντρο. Λοιπόν, θα βάλω προσωρινά αυτό εδώ. Θα κάνω stick. Θα κάνω 2 τέτοια. Και θα κατέβουμε τώρα λίγο. Να πάμε στη σπηλιά να βάλουμε λίγη πέτρα. Για να μπορούμε να πάρουμε και εκείνα τα iron που... 2 chickens! Πες μου ότι το ένα είναι μικρό. Δεν πειράζει, η μάνα πάει. Πάμε σε εκείνη τη σπηλιά που βρήκα τα 2 irons. Θέλω να φτιάξω ένα... ψαλίδι. Είδα αυτό για τα φύλλα. Που ήταν η λίμνη, ωραία, αυτή εδώ ήταν η σπηλιά. Άγια πέτρα πάστα. Απλά δεν βλέπω την τύφλα μου εδώ μέσα. Κάτσε, θα έχω stick πάνω μου. Το παρατήσω εδώ. Αυτό, το crafting table. Ψάξω τώρα εδώ επιτόπου. Πούντα. Ωραία, έχει κι άλλο από κάτω. Μαλάκα. Έλα. Όταν βρήκαμε και ένα σιπ. Έχει κι άλλο εδώ. Πού το σιπ που είδαμε? Δεν είδαμε. Σιπ ήταν αυτό. Να το. Οι version που έχουν είναι 0,15,6 νομίζω. Ναι. Και τώρα στη 0,15 έχει γίνει και έτσι ώστε τα πρόβατα τώρα σου δίνουν και φαγητό. Πάρουμε και λίγα κόαλ για να φτιάξουμε torch. Και αυτά τα 2 και τέλος. Και άμα χρειαστεί καιρό θα ξανά. Λοιπόν, πάμε πίσω. Δεν βαριέσαι. Θα το κάνω φορητό. Πότε φτάσαμε τα 9 λεπτά, μπράβο. Αλλά δεν πειράζει. Είναι η πρώτη μέρα, πρέπει να χτίσουμε το σπίτι και αυτά. Και μόλις χτίσουμε το σπίτι του βάλω και μετέρα όλες. Πάμε εκεί πάνω, πάμε.
φουσκώνει κιόλας. Ωραία, φτάσαμε σχεδόν. Εκεί! Πού το σπίτι μου. Έλα, μου σπάσει τα νεύρα τώρα για να ανέβω, έτσι. Α, μπράβο. Ωραία. Έχω πέτρα. Έχω άλλες 3 πέτρες. Σκοτώ, δεν φτάνουν οι γαμώτου. Ζέγεται πως πρέπει να φτιάξω φούρνο. Αυτό δεν είναι, όχι dispenser. Ούτε τρόπερ, θέλει φούρνος. Πω, θέλω 8 τέτοια. Λοιπόν, για να μην σας καθυστερήσω και να σας πάρω και πολύ χρόνο, πάτησα μια την παύση και πήγα και μάζεψα άλλες 8 πέτρες. Θέλω λοιπόν τώρα να φτιάξω έναν φούρνο. Ωραία. Να βάλω να ψήνονται αυτά. Θα βάλω 2 κοάλ. Μετά να βάλω και τις μπριζόλες και αυτά. Μόλις ψήνω τα αέρα θέλω να φτιάξω ένα ψαλίδι. Και να αρχίσω να παίρνω φύλλα από γύρω γύρω για να φτιάξω το σπίτι. Δεν τρώσω. Θα φτιάξω τελικά. Και τι γίνει έγινε. Κοιτάζω εδώ έτσι από περιέργεια. Περιμένουμε τώρα λίγο. Άλλα 3 έμειναν. Άνετα με φτάνει. Άλλο ένα έμεινε. Και ετοιμάζομαι να βάλω τις 2 μπριζόλες πρώτα. Έλα. Ωραία. Θα προλάβω να τα ψήσει όλα. Πρέπει να πάρω μόνο τα iron. Ωραία. Έλα γρήγορα όμως. Θα προλάβω άνετα. Πρόλαβα άνετα. Ωραία. Ψήσαμε και τα φαγητά μας. Είμαστε έτοιμοι για να φτιάξουμε ένα ψαλίδι. Μόνο 2 θέλει. Θα φτιάξω 2 εγώ γιατί σίγουρα θα χρειαστώ. Ωραία, λοιπόν δεν θα κατέβουμε κάτω να πάμε να μαζέψουμε τώρα φύλλα. Θα μαζέψουμε εδώ. Όπου όχι με τα ήρμα παιδιά. Θα έχω ψαλίδια. Θα μαζέψω μπόλικα φύλλα για να είμαστε σίγουροι.
57 μαζέψαμε. Πόντια αρχή μαζεύω ένα stack και όσα βγουν από αυτό το δέντρο. Ωραία, το αρχίσαμε. Και το άλλο stack. Και άλλα εκεί πάνω. Είχαμε ψαλίδια. Και εσύ εδώ, και τι έμεινες εσύ εδώ φτωχούλη. Και να ανέβω λίγο να πάρω και αυτά που έχουν μείνει εδώ πάνω. Και... μόνο το πήγε. Πού το πήγε. Ας δεν πάμε. Ouch. Πάμε. Πού είναι η πέτρινη ξύνα μου. Για να πάρω το φούρνο μόνο. Και μπορώ να το κάνω και δίπλα. Μπορώ να κάνω και κάτω. Αλλά όχι τώρα, έναν ώρα. Δεν ξέρω αν θα βρω πουθενά μου. Δεν χρειάζομαι την άμμο. Καλά, εγώ θα αφήσω τρύπα για τα παράθυρα. Βλέπετε που σας λέω ότι δεν με φτάνει ένα στά. Δεν θα πέσω. Ωραία, δεν έπεσε. Δεν προσέδει. Δεν κάνω παράθυρο. Ωραία, 3. 5 θέλω να κάνω, οπότε θα πάμε να μαζέψουμε άλλο ένα στά. Εντάξει, να ξέρει. Πάμε να μαζέψουμε κι άλλα φύλλα. Ένα στακ και 7 θέλω να μαζέψω. Πάμε, φτάνω τώρα μαζεύω. Έξι. Ναι. Και τώρα θέλω κι άλλα 7. Όχι, δεν θέλω πιστάνους. Εντάξει, βγήκα λίγο παραπάνω από τα 7, αλλά δεν πειράζει. Πάμε. Πρέπει να ανέβουμε τώρα.
Λοιπόν, ωραία. Είναι μόνο τα 22. 22 και 21. Πολλά ευρώ. Δεν πειράζει. Ό,τι περισσότερο μπορεί να φτιάξω και το κάτω μέρος πως είπα για σπίτι μου. Είδατε. Τελείωσα. Ωραία. Την πόρτα που να τη βάλω στο... Δεν θα την βάλω την πόρτα. Να φτιάξω και λίγο αυτό να μην πέσει. Ωραίο είναι. Ωραία. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω αν θα βρω άμμο γαμό του. Ελπίζω να βρω. Αργότερα. Μισό λεπτάκι. Εκεί. Ωραία. Λοιπόν, τώρα πόσα γούλους έχω? 2. Ωραία, καταρχάς εδώ γιατί έχει τρούπα. Τώρα δεν έχει τρούπα, ωραία. Καταρχάς να βάλουμε τα crafting tables και τον φούρνο. Στα βάλουμε έτσι. Τι! Oh no, θα έχουμε πρόβλημα. Αχ, αυτό το ξέχασα. Έλα γαμώτο. Θα έχουμε πρόβλημα με το πάτωμα. Εγκατάλειψη και στέγης. Λοιπόν, έχω μια ιδέα. Βασικά, ναι. Επειδή σε λίγο θα ανοίξει όλο το πάτωμα. Και καμιά μέρα θα βρεθώ κάτω κι εγώ. Αχ, έχω κι άλλο πουλο κάτω. Δεν είναι τίποτα, θα το ξαναφτιάξω. Απλά πρέπει να ξαναφτιάξω λίγο το πάτωμα. Ναι. Και θα βάλω wood. Όχι. Γαμώτο. Αναγκαστικά πρέπει να το κάνω όλο ξύλο. Συγγνώμη σας σχολάω την ώρα σας, αλλά ακόμα δεν έχει νυχτώσει. Μπορεί να το έχω φτιάξει στο σπίτι μου μέχρι να έχει νυχτώσει και να επειδή είσαστε εσείς να αρχίσω το survival. Μα ρε παιδιά δεν άνοιξε. Ουχ, λάθος. Έλα, σπάσει. Έτσι θέλω να δω αν έχω και διαρροές. Όχι ρε παιδιά, δεν έχω τίποτα. Απλά πρέπει να μπει ξύλο και από κάτω από αυτά. Εδώ εννοώ στις γύρω τις γωνίες. Τι μπορώ να το κάνω.
Λοιπόν, ωραίο φαίνεται, μου αρέσει πολύ. Πρέπει τώρα να... Ωραία, άρχισε να ανοιχτώνει, ορίστε. Δεν κάνω τίποτα με το τέτοιο, αλλά... Λοιπόν, θέλω... μία πορτά. Μία... Και ένα μόνο τσέρ δεν έχω. Δεν έχω αλλάξει. Έχω αλλάξει. Τι ωραία. Όχι, δεν θα φτιάξω chest. Πιάσουμε, δεν πειράζει. Και ένα chest. Πόσο να μας κάνει. Λοιπόν. Δεν έχω σπαθί, αλλά δεν με πειράζει. Προσωρινά δηλαδή δεν με πειράζει. Μόνο μία πόρτα θέλω. Μόνο την πόρτα θέλω. Δεν τη θέλω έξω, τη θέλω μέσα. Πρέπει να μαζέψω ξύλο. Άρα γίνεται να φτιάξω. Λοιπόν, πάμε να φτιάξω ξύλο. Να μαζέψω ξύλο. Πήγα να παίζω. Μισό λεπτό ρε παιδιά. Πρέπει να φτιάξω ένα δρόμο, δεν είναι κάπως. Πού είσαι? Τέλεια! Βρήκαμε το τέτοιο για να φτιάξουμε και κρεβάτι. Τέλεια! Πάμε να μαζέψουμε λίγο κανονικό ξύλο όμως. Φανταστείτε να έχει και τζούγκλα, ναι. Και ζούγκλα όπως θα ήταν. Ωραίο θα ήταν.
Γάμος! Τέλεια! Τέλεια. Μπορώ να φτιάξω γέλια. Όχι ρε φίλε. Δεν έχω πολύ μπαταρία. Από πού ήρθαμε? Από εκεί ήρθα. Εντάξει, 10 ξύλα είναι... Θέλω και κάτι άλλο, αλλιώς μετά από αυτό το ξύλο. Αν και αυτό το ξύλο είναι αυτό το κόκκινο που βγαίνει. Πάμε να ψήσω λίγο για την άμμο. Πάμε σφίκτο. Από πού ανεβήκαμε? Αυτό με το πάντα να χάνονται οι εισόδοι μου. Ναι, από εδώ ήρθαμε. Όχι. Γαμό! Ouch. Αχ, από εδώ πρέπει να έρθω. Ναι, από εδώ ήρθαμε. Νομίζω. Όχι. Πάμε να βρούμε ανέβουμε πόλο. Που το σπίτι εκεί πάνω είναι. Α. Το κάπου δεν ανέβηκα. Πω. Έλα. Από πού ήρθα? Δεν πειράζει τώρα. Άσε αυτό που ανεβαίνει μέχρι πάνω. Όλο χάνω το δρόμο. Πάνε σε ώρα παιδιά. Πού ήρθα ρε παιδιά? Το κέρατό μου μέσα. Από εδώ ήρθα. Από εδώ δίπλα ήρθα. Τέλος πάντων δεν πειράζει. Λοιπόν πάμε λίγο γιατί δεν σας τρώω και τον χρόνο. Έλα γαμό. Σπίτι σου. Να φτιάξουμε και το κρεβάτι μας τώρα. Το οποίο θα το βάλω εδώ. Στην ουσία αυτό είναι το σπιτάκι μου, το φτωχούλι μου. Να φτιάξουμε και μια σκάλα. Που μας δίνει το επί 4. Ναι. Σου πείτε τι έγινε εδώ. Δεν είναι τίποτα. Το φτιάξω 2 λεπτά υπόθεση.
ωραίος. Λοιπόν, τέλος πάντων, παιδιά, μια δεκάδα θέλω. Ωραία, δεν έχω άλλα ξύλο, ένα μόνο έχω. Θα πάμε μια γρήγορη για να μας καθυστερώ κι εγώ. Πάρα πολύ πλανείς καλά έχουμε. Αχ, μου άρεσε να σου πάνε τα νεύρα. Sorry παιδιά, μου άρεσε να σου πάνε τα νεύρα όμως, έτσι. Και με το δίκιο μου. Έλα μωρέ. Μη σ' αφήσω ανάποδα. Ουχ. Δεν θα το πάρω τίποτα. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, να βάλουμε τα παράθυρα και θα αρχίσω να κλείνω το βίντεο. Ωραία, μου μείναν και 2 τζάμια. 3 κανονικά θα ήταν. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν σήμερα το βίντεο μου. Αν σας άρεσε, κάντε το ένα like και τα σχετικά, γράψτε στα σχόλια. Και θα βγάλω και άλλο βίντεο με αυτό το survival, μπορείτε να το κάνω σε επεισόδιο και αυτό θα είναι πολύ σύντομα. Γεια σας παιδιά.